Τώρα θα ήθελα τον παλαιό μας αγωνιστή, τον Ανδρέα τον Πετρόπουλο, που δίναμε τη μάχη, αυτός ξέρει από τότε, από παλιά, να έρθει στο βήμα και να μας δώσει και αυτός με την παρουσία του να μας πει κάτι. Το κόκκινο, το κόκκινο. Εάν δεν σταματήσετε στο τέλος να μιλάτε, ούτε και εγώ θα, θα αρχίσω να μιλάω. Ή θα σταματήσετε εσείς, ή θα αρχίσω να μιλάω εγώ. Σας το λέω τούτο, αγαπητοί αδερφοί, διότι καθόλου τη διάρκεια των προλαλησάτων, ενώ ήμουν στα πρώτα καθίσματα, δεν μπορούσα να τους ακούσω. Και εκτός αυτού, ήθελα να σου πω το εξής. Αυτές οι ομιλίες οι οποίες εκφέρονται από το βήματος, δεν εκφέρονται για να δημιουργήσουν εντυπώσεις. Υπάρχουν πολλά βήματα που κάνουμε να μιλήσω. Δηλαδή, δεν το κάνω αυτό για να προβάλλω εαυτόν. Εδώ ήρθαμε για να συντονίσουμε έναν αγώνα και να κάνουμε μια νομολογία. Και πίστεως αλλά και αγώνος. Και υπερπίστεως και υπερπάτριες. Και υπεριερών και υπεροσίων. Και όλων εκείνων που κατεξίασαν το έθνος αυτό μέσα στους αγώνες τόσων ετών και αιώνων. Άρα λοιπόν, μη μου θυμίζετε εκείνα τα παλαιά με τη Δουράκη η οποία φώναζε, είστε έτοιμοι να πεθάνετε. Ναι, από κάτω. Η εξουσία ζει. Εμείς έχουμε πεθάνει. Η εξουσία ζει, εμείς δεν κάναμε τίποτα. Εν πάση όμως περιπτώσει, ήθελα να χαιρετήσω τους αγαπητούς πατέρας με σεβασμό, τον αγαπητό μου συναγωνιστή και αδερφό, τον Δημήτρη τον Μπακάλι, που τον είδα τυχαίως προχθές σε μια ανάλογη γιορτή, τον σεβαστόν πατέρα Πατάπιο, τον οποίο τον αγαπώ πάρα πολύ και τον γνωρίζω από κοσμικό και συγκινήθηκα πάρα πολύ που τον είδα σήμερα, τον Δημήτρη τον Πάνου, παλαιό συναγωνιστή, τον Ιωάννη τον προλαλήσατα, δεν ενθυμούμε το επίθετό του που συναγωνιζόμεθα μαζί. Και να κάνω μία μνήμα, όχι διότι την έκαναν οι προηγούμενοι, αλλά να την κάνω ως κατάθεση ψυχής, εκβαθέων, δε προφούντης, μεθυλικρινίας, στους δύο αποβιώσαντας συναγωνιστάς μου. Δεν θα τους ξεχάσω ποτέ. Από τη φυλακή της Καραμαλικής Τρομοκρατίας εξήλθα ως απόσταλος αξιωματικός τον Μάιο του 1980. Δύο χρόνια μετά, αν θυμούμαι καλώς, λιγότερο περισσότερο, δεν θυμάμαι τώρα, συνήθισα τον Ανδρέα τον Λύρα, τον Γιώργο τον Μαρκουλάτο. Και κάναμε από τότε μαζί αγώνες. Ασθενέστερος στην δύναμη της παρατάξης εγώ, πολύ πληθέστερη εκείνη. Αυτό δεν έχει σημασία. Αγωνιστήκαμε μαζί τον αγώνα των καλών και δώσαμε ό,τι μπορούσαμε καλύτερο. Στα πεζοδρόμια, στην πόλη, απέναντι στον στρατό της κυβερνήσεως, την αστυνομία, απέναντι στα καπνογόνα, απέναντι σε όλες εκείνες τις αντιπαρατάξεις των σκοτεινών δυνάμεων, εναντίον των οποίων και κυριολεκτικώς μαγόμεθα, σύμφωνα με τα λόγια του Αποστόλου, μαγόμεθα εναντίον των εξουσιών του σκότους. Κυριολεκτικώς ευρισκόμεθα στο σημείο αυτό. Όμως, χωρίς να θέλω να πω τίποτα διαφορετικότερο από τους προλαλήσαντας και συμφωνώντας με αυτούς εις όλα και καθόλα, θέλω να καταθέσω την ειδική μου ομολογία. Προσέξτε κάτι. Κάναμε τόσους αγώνες. Καταλήξαμε πουθενά. Όχι. Το τέρας της πολιτείας είναι εδώ και κυβερνάει. Και ακόμα χειρότερο. Και ακόμα χειρότερα. Και θα έρθουν και άλλα και άλλα. Η ταγή της πολιτείας, της εκκλησίας ή εν πάση περιπτώσει εκείνοι που είχαν τις εξουσίες στα χέρια τους. Έπραξαν τίποτα. Όχι. Πρόκειται να πράξουν τίποτε. Όχι. Οι στρατηγοί. Όχι. Οι δεσποτάδες. Όχι. Και ενθυμούμε μια ρίση του Σεβασμιωτάτου Φλωρίνης. Του αγαπητού μου τον Καντιώτη, όταν πήγα να υποβάλω τα σέμι ως αντιπορουχαγός, συγγνώμη, υπορουχαγός στην Φλόρινα. Μου λέγει ο δέσποτας, ο Θεός να έχει καλά την ψυχή του. Όταν λέει μιλούσα, εζήγωσα εκεί τον θρόνο του δεσπότη που εκάθεται στην εκκλησία. Λέει ο δεσπότης, ήταν τότε ιεροκήρυξ. Λέει εσύ τι θέλεις. Λέει δέσποτα, λέει, έχω να κάνω μια πρόταση. Λέει τι θες. Λέει, θυμάστε εκείνη στο βήμα επάνω στον τρόνο που κάθεται ο δεσπότης, έχουν τα πόδια, τα ξύλινα είναι λέοντος τα πόδια, λέοντος έτσι ερμηνίσια, για να δείξουν την εξουσία και τη δύναμη του θρόνου. Λέει ο Καντιώτης, να αλλάξουμε τα πόδια, γέροντα του λέει, σεβασμιότατε. Και τι να βάλουμε, του λέει, λαγούνια βάλουμε, πόδια λαγούνια βάλουμε. Εθίμωσε ο δεσπότης και τον έδιωξε από εξουσία, πόδια λαγούνια βάλουμε. Κάτι ανάλογο συμβαίνει με τους στρατηγούς σήμερα. Αυτοί δεν είναι στρατηγοί. Αυτοί είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Και το σπαθί στο πλευρό τους είναι αχθοφόρον εξάρτημα. Τους βαραίνει. Επίστεψα πολύ σε αυτούς και εξαπατήθηκα. Της οικογένειας τους είμαι. Αίμα εξαίματος ειδικός του είμαι. Αξιωματικός υπήρξα. Στρατηγός ήταν ο πατέρας μου.
Γι' αυτό και η απελπισία μου και η απεγοήτευση προς αυτούς είναι μεγάλη. Τι απομένει λοιπόν? Εμείς, ο λαός απομένει, η φτωχολογιά απομένει. Εκείνοι οι οποίοι δεν έχουν περγαμηνέ, αλλά τις περγαμηνές και τους τίτλους τις πήρανε μέσα στους αγώνες στο πεζοδρόμιο, μέσα στην πολιτεία, μαχόμενοι υπέρ πίστεως και πάτρης, χωρίς να ζητούν δι' αυτούς απολύτως τίποτε. Ούτε αξιώματα στρατηγού, ούτε επομίδες στρατηγού, ούτε αξιώματα δεσπότη. Έτσι πρέπει να κάνουμε από εδώ και πέρα. Το θέμα της Ελλάδος ήταν, είναι και θα είναι μετά την δολοφονία του Καποδιστρίου και την έξοδο του βασιλέως Όδωνος θέμα εξουσίας. Εάν δεν πάρουμε το κράτος στα χέρια μας, εάν η εξουσία δεν γίνει ελληνική και ορθόδοξος, δεν θα κάνουμε απολύτως τίποτα. Μάστε οπονείτε, αγωνιστείτε όσο θέλετε. Ματώσατε αν θέλετε, υπτρώσατε αν θέλετε. Κάντε ό,τι θέλετε. Στο τέρας της πολιτείας να κυβερνάει εσάς και τα παιδιά σας. Άρα λοιπόν η πολιτεία πρέπει να πέσει. Μη μου πείτε ότι βάζω φωτιές. Μη μου πείτε ότι λέω επαναστατικά πράγματα. Ο μεγαλύτερος επαναστάτης όλων των πάντων ήταν Κύριος Ιησούς Χριστός. Δεν υπήρξε μεγαλύτερη επανάσταση από τη Χριστιανική Επανάσταση. Και μη μου λέτε πάλι ο στρατιωτικός σας παραπέμπω σε όπλα. Δεν τα φοβούμε τα όπλα, τα αγαπάω, διότι τα εμελέτησα, τα εσπούδασα και εν πάση περιπτώσει γνωρίζω και τα χειρίζομαι. Δεν παραπέμπω όμως σε αυτό εκείνους που ακούνε. Λέω ότι αν χρειαστεί ώρα, λέω ότι αν θελήσουν, λέω ότι αν το μαχαίρι φτάσει στο κόκαλο, λέω ότι αν πρέπει εμείς να χαθούμε για την πίστη μας, να χαθούν οι άλλοι για τη δικιά τους. Αυτό είπα ακριβώς τώρα. Τελειώνω. Θέλω να δώσω μια υπόσχεση στον συναγωνιστή μου και αδερφό. Επαναδραστηριοποιήθηκα και πάλι μετά από τους αγώνες εκείνων των ημερών. Και ο Θεός είναι μεγάλος και η Επισκοπή τα ανθρώπινα. Και τυχαίως μας ξαναέφερε μαζί τον ένα και τον άλλον. Πέσαμε κυριολεκτικώς, έτσι ένας πάνω στον άλλον. Πίπτουν οι άνθρωποι έτσι. Όχι, παίρνει ο Άγγελος του Θεού, σπρώχνει τον ένα απέναντι στον άλλον και εμείς νομίζουμε ότι συναντώμε τα μόνοι μας. Ενώ όλα είναι Θεού θέλημα. Λέω λοιπόν ότι συναντηθήκαμε και πάλι. Και θα του δώσω μια υπόσχεση τώρα εδώ. Όπως έδωσα τότε που μαχόμεθα μαζί με τον κύριο Λίλα και τον Μαρκουλάτο στο θέατρο Μπουρνέλη. Αυτή είναι μαγνητοφωνημένη βέβαια, ό,τι λέω έχει μαγνητοφωνηθεί. Τα υπόλοιπα που δεν μαγνητοφώνησα εγώ, τα μαγνητοφώνησαν οι υπηρεσίες του κράτους και είναι εκεί στην Κατεγάκη. Είχα λοιπόν πει τότε ότι στο θέατρο Μπουρνέλη, ότι αν Κύριος ο Θεός μου ξαναδώσει τη στολή που φορούσα και ενισχύσει κατά τον οποιοδήποτε τρόπο τη δεξιά μου, τότε το πάτριο νεορτολόγιο θα καταστεί το επίσημο νεορτολόγιο της πατρίδος και στη θέση αυτού της νομοκρατούς εκκλησίας, ως άχρηστον και αχάριστον. Εδώ θα δώσω άλλη μια υπόσχεση σήμερα. Θα είμαστε μαζί. Ανταμώσαμε και πάλι. Την ταπεινότητά μου τη θέτω στη διάθεση σας. Και με αυτούς που είναι μαζί μου. Και με αυτούς που θα έρθουν αργότερα. Με μια υπόσχεση όμως εκ μέρους σας. Ότι θα στοχεύσουμε στην εξουσία. Εάν δεν φύγει η εξουσία από εκεί που κάθεται, τίποτα δεν πρόκειται να αλλάξει. Εάν δεν φύγει η εξουσία από εκεί που μας βασανίζει, εμείς και τα παιδιά μας θα ζούμε αυτόν τον σώμα μέχρι τέλος της ζωής. Αγαπητοί μου αδελφοί, χριστιανοί ορθόδοξοι και εν ταυτό και διαχωρήτως Έλληνες πατριώτες, ζει Κύριος ο Θεός, ζήτω το έθνος, ζήτω εμείς. Εδώ θα είμαστε, ό,τι θέλεις, ό,τι θέλεις. Γεια σας αδελφοί. Πραγματικά ο Ανδρέας, ο Πετρόπουλος μας συγκίνησε ιδιαίτερα, ανέβασε τον πύχη του ομολογιακού αγώνος της αγωνιστικότητος και τον είχαν ιδιαίτερα συμπάθεια και ο Ανδρέας Ολύρας και ο Γεώργιος Μαρκουλάτος, γι' αυτό όπως είπε και πολύ εύστοχα ξαναβρεθήκαμε πάλι να συνεχίσουμε αυτόν τον όμορφο ομολογιακό αγώνα.